σας, είμαι ο Κύριος. Ναι. Και θα αρχίσουμε το Hero Zero, το πρώτο κομμάτι. Να φτιάξω δικό μου Hero, έχω, θα το δείτε, μαζί είναι Hero Mario. Φτιάξουμε καινούριο, είναι το επεισόδιο 1 στο Hero Zero. Αρχίζουμε. Βάζουμε κάτω από ένα τυχαίο πρόσωπο. Είναι κουτσογόντα, όλα. Μύτη, ας τον κάνουμε καράφλο με το γιαγιά. Μας φοβάται. Τη μητρόμπε. Μαλακίες, ωραία. Γιαγιά δεν όχι. Σου κάνουμε καράφλο. Επόμενο. Όνομα Ήβα. Όπως το κανάλι μας. Ο τρομερός. Τρομερός. Email, θα βάλω την email. Μάριος. Θα βάλω ένα άλλο email, θα βάλω ένα email, θα το μιλήσω, θα βάλω αυτό. Παράκι, GR. Κωδικούς ποιος να είναι, θα βάλουμε ένα της λέω. Αρχίζει το Hero Zero επεισόδιο 1 που θήκευση. Πώς τι υπάρχει ένας τρομερός. Θα σκέψω το όνομα. Τρομερός 4. Οκ. Ναι, ναι, χαζούλης της γειτονιάς. Καλώς ήρθατε στο Τρομερός 4. Μια χαρά συμβαίνει, αλλά δεν έχει ιστορία. Κανένα εξάρτημα, καμία υπερδύναμη. Λοιπόν, μας σας πειράξει να μιλήσουμε μόνοι τους. Ωραία, βλέπουμε εδώ, είναι σαν ένας άστεγος, θα κάνει να ράνει. Βγήκες χαζούλης και ζητιανέμεις της γειτονιάς. Εδώ κάνουμε αποστολές. Στην καμπέρα, ας το πω εγώ. Εδώ πέρα κάνω αποστολές, είναι το σπίτι σου, που λέει ο λόγος. Λέμε νέα. Ωραία, θα σου εξηγήσουμε τα για αυτά εδώ. Πατάμε εδώ. Τώρα θα κάνουμε μία αποστολή. Οι αποστολές σου δίνουν κέρματα. Εδώ χρειάζεται το λεπτό μια ενέργεια. Βλέπετε έχω 100% ενέργεια. Ναι. Και σου δίνει 5 κέρματα και 597 εμπειρία. 597 εμπειρία, όσο πιο πολλή εμπειρία, περνάς ένα τόσο level. Και εδώ, όσο πιο πολύ είναι αυτό το μπλε εδώ βλέπετε, τόσο πιο λίγο εμπειρία χρειάζεται για να πας στο επόμενο επίπεδο. Βέβαια, θα σας πω για αυτά. Εδώ είναι τα κέρματα. Είναι αγοράζεις πράγματα συνηθισμένα και δεν το αγοράζεις. Σπάνιο είδος, αλλά τώρα τελευταία, πώς το λένε, το παιχνίδι σου δίνει τώρα. Δεν το αρχίσουμε, για τον ενέργεια του σιγοπή. Ας κάνουμε την αποστολή. Περιμένεις, παρατήσεις να τη γιατί έχουμε ταραχές. Θα δώσουμε τώρα, αν λέτε. Να σκεφτούμε. Να πάρουμε το booster λίγο, να σας εξηγήσει το booster. Σας περιμένουμε. Σε λέξη, στον παιχνίδι. Πάλι βαριά πιέσαι. Θα δώσω. Ναι, αλλά μην δίνετε καθόλου. Μετά το σπεταλάκι πρέπει να τα δείτε σε πράγματα. Όποτε περνάτε από το level έτσι κάνει. Ναι. Τώρα είμαι χαγούρι της γειτονιάς ακόμη. Πήγα level που πέτω. Και όποτε περνάτε level σας δίνει 2. 2. Ό,τι δεν σας βάλουμε. Stamina. It's good. Yeah. Δύναμη. Υπέροχα! Βελτιώθηκαν οι δεξιότητες μου. Ναι, πολύ. Πήρα ένα ωραία. Τώρα κατάστημα. Εδώ πέρα αγοράζεις πράγματα. Αυτός εδώ είναι αγοραστής, ένας χοντρός μαλάκας. Καλό παιδί όμως. Κατρωμένο να σου το όμως. Βοήθεια, αλλά δεν χρειάζεται, σας εξηγώ εγώ φυσικά. Εδώ πέρα είναι τα πράγματα που αγοράζεις, λίγο περίεργο. Το μπουρνούζι άραγε. Μ' αρέσει, είναι σεξι. Ωραία, στο το μυαλό μου δίνει 5 μυαλό. Πόσο κάνει, πρέπει να σας δείξω. Μου δίνει 5 μυαλό, είναι συνηθισμένο και λέγονται κοφτές αιωνάρες. Κοφτές. Κάνει 9 κέρματα. Οκ. Ας το βάλω. Θα το βάλω, αγοράζω. Ωραία, αγόρασα.
Αλλά τώρα μου λέει να βάλω μονομαχίες. Αλλά για το καλό, ας αγοράσουμε και τα άλλα. Μπουλούζι. Εδώ δίνεις δώρατα, αλλά άσε, μην το δώσω. Καλά. Πω, έχω λίγα κέμπατα, βλέπετε. Εδώ πέρα είναι η πυράβλια, το πας λίγο για να τις αποκτάς. Θα σας εξηγήσω μετά και άλλα πράγματα που δεν τα δείχνω εδώ. Βέβαια, εδώ κάνεις μονομαχίες. Κάνεις άντρας, κάνεις. Βλέπετε εδώ πέρα, κάνεις μονομαχίες τώρα. Ναι. Και τι να κάνουμε, ας κάνουμε στο Bad Warrior. Αυτά είναι εδώ τα χώρο. Δηλαδή δόξα. Άρα με αυτό παίρνω 195 τιμή τη λέμε εδώ πέρα και 5 κέρματα. Ναι, παίρνεις και από επιθέσεις μπορεί να παίρνεις και ντόνα και κέρματα, πράγματα, διάφορα πρέπει να παίρνεις. Χάρης όμως, χάρης τιμή. Βλέπετε έχω κάτι τιμή, λίγη τιμή. Δεν πειράζει, ας το κάνουμε. Δεν λέει εδώ να δούμε το ήρωα. Έχω, βλέπετε εδώ είναι και ενέργεια. Αν έχει ενέργεια ο ήρωας αν έχει όρεξη, ενέργεια, δεν ξέρω εγώ, ξέρω δηλαδή, τολμήσω, αν έχει το θάρρος να πολεμήσει. Αλλά όταν πάει μοιραία, αν θέλεις να ξεπερνάς 2-2 ντόνατ, αλλά μην δίνετε σπαταλάτε ντόνατ. Επίθεση! Θα χάσω γιατί δεν θα χάσω. Μπορεί και να κερδίσω. Ωραία να δούμε. Χειροπέδες. Είναι όπως λίγο τη φωνή να πούμε. Έχουμε λίγο θυμό. Εντάξει, θα μελώσω. Όλα ηλεκτρικάζουν. Καράφλα. Και δύο καράφλες είναι. Να έχω μπουστάκι. Μπουστάκι. Είμαι γεράκος με καράφλα. Και φοράω γυαλιά. Ναι. Άλλος δεν φοράει παπούτσια. Τονικά. Εδώ πάω όποιος βαριέται να βλέπει τον αγώνα ποτέ παράληψη να τελειώνει. Να τελειώσει αμέσως. Πήδησα! Ναι! Πήγα εδώ, πήγα 35. Μπράβο! Τώρα αρχίζει το μάτς. Τώρα αρχίζεις. Ολοκλήρωσα την εκπαίδευση, που είναι ο λόγος. Εσείς, συγχαρητήρια! Μπράβο, ολοκλήρωσες το πρόγραμμα μάλιστα. Πήρα 5 ντόνατ. Ας δούμε τα πουστεράκια. Και εδώ είναι η λίστα. Βλέπετε. Εδώ είναι τα ηρωικά σου κατακτήματα. Εδώ είναι τα ανοιχτά και έκανα 100 πήρε κάτι στοιχεία. Εδώ είναι πληρωμένα. Δηλαδή μπορεί να πάρει το ερωμένο. Ωραία, θα σας πω για τα booster. Εδώ είναι τα booster, θα σας το πω μπορεί, δεν θα προλάβω μπορεί. Θα σας πω σήμερα τα booster, θα σας τα πω άλλη μέρα. Στο άλλο επεισόδιο, ας πούμε εδώ. Εδώ κάνεις αποστολές, σας κάνουμε μία. Εγώ συνήθως κατά τη γνώμη μου, και εγώ σας λέω να κάνετε αποστολές με πολλή εμπειρία. Παράδειγμα εδώ. 1100 είναι εμπειρία. Κάνε. Κατάστημα, εδώ γονέες πράγματα θα σας αγοράσουμε. Θα είμαστε καλά. Τι είναι αυτό να πούμε. Είναι κατά κάποιο τρόπο μισοτελειωμένη μάσκα αγωνισμού. Μισοτελειωμένη. Ας παίρνουμε και κέτα. Βλέπετε. Τι αυτό. Τώρα φίλε, θα σου πω τι είναι αυτό. Είναι κινητό τηλέφωνο του κοντινιστικού ήχου. Αυτό πιστολάκι μαγιό του προσεκτικού φυσικού. I need money. Από το δεν έχω money. Το κάνω επιθέσεις. Ξέρετε, όταν δεν έχω money, κάνουμε σε επιθέσεις. Επιθέσεις, τελικά. Money. Δεν θα αρχίσει πολύ ερικά κατά αυτό. Πότε σκέφτομαι αφιερωσίο. Τι με μυρωάρα. 27 κέμα. Μουστάρω. Βαριέμαι να μου δέχω. Και εγώ βαριέμαι καταρχήν τις πρώτες. Όχι. Μπράβο του. Καλά 15 χρόνους ποιο σχέση. Ναι. Συγχαρητήρια. Έχασα μια φορά και μου δίνει. Πάμε. Είναι καλύτερο. Είναι καλύτερο. Είναι πιο σεξι. Ναι. Μιλάμε. Δεν θα σας δείξω.